Και θυμάμαι μηχάνημα popcorn να πέσει και τεράστιο. Σήμερα λέω να φτιάξουμε ένα αμάξι. Ωραία. Θα χρειάζομαι τι χρώμα θέλετε. Ό,τι θέλετε χρώμα. Εγώ όμως θα το φτιάξω. Τι χρώμα να το φτιάξω τώρα, δεν μου έρχεται το χρώμα. Θα το φτιάξω με τούβλα, πλάκα. Θα το φτιάξω με λάπη λαζούλη. Όχι, θα το φτιάξω μπλε. Αλλά όχι, είναι αυτό. Μπορείτε να το κάνετε και με τέτοιο, αλλά εγώ θέλω να το κάνω δυνατό. Θα πάρετε μαύρο μαλλί, το χρώμα που διαλέξατε. Θα πάρετε ένα κουμπί πέτρινο, ένα γκρι κουμπί. Θα πάρετε σιδερένια καταπακτή, βασικά όχι, καταπακτή, και θα πάρετε μισό λεπτό, μας λείπει κάτι από εδώ, μοχλό. Μετά θα πάρετε, τι άλλο μπορείτε να πάρετε, και ραβδί του έντο, όχι φοβάμαι. Θα κάνετε, πρώτα θα αρχίσουμε με τις ρόδες. 1, 2. Θα αφήσετε 2 ανάμεσα σε αυτά. Θα αφήσετε 1, 2. 1, 2. Αυτό πρέπει να πάνε πιο πίσω. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Τώρα είναι ένα ωραίο αυτοκίνητο. Καλύτερα είναι 3. Τώρα είναι καλύτερο. Φυσικά πριν ήταν καλύτερο. Ωραία. Ένα απλό αυτοκίνητο θα κάνουμε σήμερα, γιατί δεν είναι και κάτι σπουδαίο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να βάλετε το κουμπί στη ρόδα. Να, και είναι κάτι ρόδες. Απλές. Δεύτερο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι θα βάλετε ένα απλό πράγμα. Ρε κύβε, γεια σου από εκεί. Θα τραβήξετε μέχρι την μπροστινή μεριά. Μη σας νοιάζει αν είναι όμορφο ή όχι μέχρι τώρα το αμάξι. Εμείς απλά θέλουμε να έχουμε, τι πήγα να πω. Εδώ πρέπει να είναι, όχι εδώ. Με πονάει το χέρι μου. Θα πάρετε και όχι χαλίκι, επειδή δεν γίνεται να είναι χαλίκι, επειδή το χαλίκι δεν είναι. Εντάξει, φτάνει. Μετάλλευμα άνθρακα. Θα βάλετε εδώ μπροστά για να μοιάζει με τις τρύπες, καταλάβατε. Όχι. Το ξέρω ότι δεν καταλάβετε, δεν με νοιάζει. Τι με νοιάζει εμένα, τίποτα δεν με νοιάζει σήμερα, τίποτα. Καλύτερο είναι να πάρετε αυτό. Βραχώδες υπόστομα. Φύγε και εσύ επειδή είσαι 2. Σαν μούρι μοιάζει. Να, εδώ είναι η μύτη, εδώ είναι το στόμα, εδώ είναι τα φρύδια, εδώ είναι το μάτι. Εδώ είναι τα μαλλιά, κορίτσι. Ας ξεχάσουμε και το γυαλί. Καλέ, ξεχάσουμε και το γυαλί. Πλάκα και μου κάνετε. Βάζουμε εδώ το γυαλί. Ο παπάκας χρειάζεται να έχει. Α, δεν είναι γυαλί τόσο κάτω. Πρώτα τριγυρίζουμε το αυτοκίνητο. Τώρα θα κάνουμε έτσι. Μετά θα κάνουμε έτσι. Μετά θα κάνουμε έτσι. Και μετά θα βάλουμε εδώ ένα. Γιατί βαριέμαι να το κάνω. Και μετά θα αλλάξουμε αυτό με τις ρόδες. Επειδή δεν χρειαζόμαστε άλλες ρόδες και έσπασε ένα μπλοκ κατά λάθος. Μετά υπάρχει και η μαμά.
Μετά υπάρχει και η μαμά, αυτό θα είναι μεγάλο αυτοκίνητο. Μετά χρειαζόμαστε. Όχι, αλλά εδώ πρέπει να είναι πιο μικρό το τζάμι. Λέω να βάλουμε πάλι ένα time set. Time set. Και το κάνουμε time set 0. Η ώρα ορίστηκε, καταλάβατε. Η ώρα ορίστηκε. Γεια. Μετά τώρα θα βάλετε κι άλλα από πάνω, θα είναι ωραίο αμάξι. Και θα σκεπάσετε την οροφή. Όμως όπως είπα, η οροφή θα έχει και τζάμι. Αλλά θα δείτε πότε. Ωραίο μάτσο αυτό τελικά, δεν είναι και τόσο άσχημο. Δεν έχει πόρτες, πώς θα μπούμε τώρα μπαμπά. Πού να ξέρει κι εγώ παιδιά μου. Σκάλα χρειαζόμαστε για να ανεβούμε σε αυτό το μάξι. Πού, τι πήγαμε και το πήραμε. Όχι, μη φύγεις πράγμα. Εντάξει. Φτάνει. Θα πάρουμε και αυτό και τι άλλο χωρούφω μου. Τίποτα. Όχι. Αντί για αυτό που δεν ξέρω καν γιατί χρειαζόταν, θα πάρουμε κρίκο, πώς λέγεται, κρίκος παγίδας. Δεν ξέρω γιατί είναι παγίδας, αλλά εντάξει δεν με νοιάζει, θα πάρουμε και μια πόρτα από ξύλο βελανιδίας. Πόρτα από ξύλο βελανιδίας. Μετά να ανεβείτε και πάνω, δεν φταίω εγώ, εσείς να βρείτε τρόπο. Όχι αυτό εδώ, μόνο μία πόρτα θα χρειαστεί. Ξέρεις γιατί. Γιατί είναι αμάξι. Πλάκα. Γιατί χρειαζόμαστε σκάλα για να ανεβούμε εδώ. Πώς θα το κάνουμε, θα πάρουμε με την καταπακτή σκάλα. Θα βάλουμε μια καταπακτή εδώ και θα πηδήξουμε πάνω στην καταπακτή. Θα την κλείσουμε την καταπακτή. Μαγική καταπακτή αυτή, την πατάτε. Χρειάζεται και από την άλλη μεριά, καλή ιδέα. Ανοίγει η καταπακτή. Δεν ξέρω πώς μου έρθει αυτή η ιδέα, αλλά είναι καλή. Κλειστή σε καταπακτή και για να κατεβείτε το ίδιο πράγμα. Καταπακτή με ρίξες κάτω. Καταπακτή δεν λέγεται, καταπακτή. Ναι, κλείνουμε την πόρτα. Βάζουμε το τιμόνι εδώ. Το τιμόνι θα το διχάνε δύο. Καλή ίδια. Όχι, τα πετάλια είναι αυτά. Το τιμόνι που να το βάλουμε. Φυσικά εδώ είναι το τιμόνι και εδώ είναι το πετάλι. Καλή ιδέα, Ξέχασα να βάλω την οροφή, ξέχασα να βάλω την οροφή, ξέχασα να βάλω την στην οροφή, ξέχασα να βάλω την στην οροφή. Μετά χρειαζόμαστε και να βάλουμε και κρεβάτια. Γιατί τα παιδάκια μπορούν να κοιμούνται αν θέλουν και να μην στάζουν και οι γονείς μπορούν να κοιμούνται. Όχι 64. Ένα τείχο και ένα σετούκι. Σετούκι.
το βάλουμε εδώ πάνω το σιτούκι, ώστε να μην ανοίγει. Ωραία, θα το βάλουμε εδώ πίσω το σιτούκι. Πού είναι το κρεβάτι, πού είναι το κρεβάτι, πού είναι το κρεβάτι, πού είναι το κρεβάτι. Α, μην ξεχάσουμε να βάλουμε και την πίνα. Τόσο μπροστά ήρθαμε. Καλέ ρε παιδιά. Τι κάνουμε τώρα? Το σιτούκι θα μπει. Όχι, θα κλείνει. Να μπήκε καλέ. Το σιτούκι. Εδώ πάνω θα μπουν οι φούρνοι. Και έχουμε εδώ το τροχόσπιτό μας. Λίγα είναι τροχόσπιτο. Οδηγάω, πατάω το πέταλι, ανοίγω την πόρτα. Α, βρέχει. Και για παιδιά.